καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε αυτή εδώ τη τσάντα. Θα κάνουμε την πλέξη ψαροκόκαλο, η οποία είναι πάρα πολύ εύκολη πλέξη και δύσκολα μπορείτε να κάνετε λάθος. Γίνεται πραγματικά σε ένα απόγευμα αυτή η τσάντα. Δεν χρειάζεται ούτε φόδρα, ούτε κάποιο λουράκι, ούτε κάποιο χερουλάκι, τίποτα. Αυτό που θα δούμε στο βίντεο είναι πώς θα κάνουμε τη βάση της τσάντας και μετά θα αρχίσουμε να κάνουμε τα πλαϊνά της τσάντας, θα τη ψηλώσουμε και έπειτα θα πούμε πώς γίνονται τα χερούλια. Και αυτό είναι όλο. Για το σημερινό project θα χρησιμοποιήσουμε 200 μέτρα πολυέστερ κορδόνι, το οποίο το πάχος του είναι περίπου 5 με 6 mm. Το συγκεκριμένο κορδόνι το έχω προμηθευτεί από μια σελίδα στο Facebook, η οποία λέγεται Cord Crochet UK. Μπορείτε να γίνετε μέλη και να προμηθευτείτε και εσείς το δικό σας κορδόνι από εκεί. Είναι στα 200 μέτρα και το συγκεκριμένο χρώμα είναι το νούμερο 62. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα νούμερο 7 βελόνα και θα χρειαστούμε και μερικά σημάδια. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Για να ξεκινήσουμε το πάτο της τσάντας θα πρέπει να κάνουμε 20 αλυσίδες. Έχουμε ολοκληρώσει 20 αλυσίδες και πάμε να κάνουμε άριχτα. Θα κάνουμε άλλη μια αλυσίδα και θα μπούμε στην τελευταία με άριχτο. Στην επόμενη με άριχτο. Και πάμε να κάνουμε άριχτα μέχρι και τη τελευταία αλυσίδα. Έχουμε φτάσει στη τελευταία αλυσίδα, όπου μέσα στην τελευταία αλυσίδα θα κάνουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Τώρα, από τη πάνω μεριά θα συνεχίσουμε να κάνουμε άριχτα σε κάθε θηλιά μέχρι και το τέλος. Θα πλέκουμε και αυτό από πίσω. Και πάμε να συνεχίσουμε μέχρι το τέλος. Έχουμε φτάσει στο τελευταίο πόντο και κάνουμε το τελευταίο άριχτο και κλείνουμε εδώ με βουβό και όπως θα δείτε έχουμε 1, 2, 3 άριχτα, όπως και από την άλλη μεριά που κάναμε 1, 2, 3 άριχτα. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι μία αλυσίδα και πάμε να πλέξουμε στον πρώτο πόντο 3 άριχτα. 1, 2,
3. Τώρα παίρνουμε το σημάδι μας και βάζουμε στα 3 στο μεσαίο. Εδώ. Και συνεχίζουμε τα άριχτα κανονικά. Μέχρι να φτάσουμε προς το τέλος. Έχουμε φτάσει πάλι προς το τέλος που είχαμε κάνει από το προηγούμενο γύρο τα 3 άριχτα και πάμε να κάνουμε 3 άριχτα στο πρώτο, 1 άριχτο στο δεύτερο και άλλα 3 άριχτα στο τρίτο. Ένα, 2, 3 και πάμε να βάλουμε το σημάδι μας από τα 3 στο μεσαίο. Τώρα στο δεύτερο είπαμε θα κάνουμε 1 άριχτο. Και στο τρίτο 3 άριχτα. 1, 2, 3 και πάμε να βάλουμε πάλι το σημάδι μας. 1, 2, 3 στο μεσαίο. Και τώρα πάμε να συνεχίσουμε κανονικά με άριχτα. Πάμε να συνεχίσουμε με άριχτα μέχρι να φτάσουμε στο τέλος. Έχουμε φτάσει πάλι προς το τέλος. Έχουμε μείνει με τα 2 άριχτα και πάμε να κάνουμε στο πρώτο τελευταίο 3 άριχτα. Και βάζουμε το σημάδι μας στο μεσαίο από τα 3 και πάμε να μπούμε με βουβό εδώ στο πρώτο. Κάνουμε μία αλυσίδα και κάνουμε ένα άριχτο στο σημάδι μας 3 άριχτα και βάζουμε το σημάδι μας στο δεύτερο και πάμε να συνεχίσουμε κανονικά άριχτα μέχρι να φτάσουμε στο άλλο μας σημάδι όπου θα πρέπει να κάνουμε 3 άριχτα μέσα στο σημάδι, μετά ένα άριχτο, ένα άριχτο, ένα άριχτο και ξανά στο επόμενο σημάδι 3 άριχτα. Έχουμε φτάσει πριν το σημάδι μας και πάμε στο σημάδι να κάνουμε 3 άριχτα. 1, 2,
3. Βάζουμε το σημάδι στο δεύτερο. Και πάμε να κάνουμε ένα άριχτο, ένα άριχτο και άλλο ένα άριχτο. Μέχρι να φτάσουμε στο επόμενο σημάδι. 1, 2, 3. Και εδώ τώρα στο σημάδι θα κάνουμε 3 άριχτα στην ίδια θηλιά. 1, 2, 3 και πάμε να βάλουμε το σημάδι μας στο δεύτερο. Τώρα θα πάμε να κάνουμε άριχτα κανονικά σε κάθε άριχτο, σε κάθε θηλιά, μέχρι να φτάσουμε στο σημάδι μας. Έχουμε φτάσει στο τελευταίο σημάδι. Μέσα στο σημάδι κάνουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3 και ξαναβάζουμε το σημάδι στο δεύτερο. Κάνουμε άλλο ένα άριχτο στο επόμενο και μπαίνουμε στο βουβό εδώ, στο πρώτο άριχτο από το προηγούμενο. Και μία αλυσίδα. Έχουμε ολοκληρώσει το πάτο της τσάντας. Έχω αφήσει επίτηδες τα σημάδια γιατί εάν θέλετε να κάνετε πιο φαρδί το πάτο της τσάντας, κάνετε ακριβώς ό,τι κάναμε και πριν και όπου βρίσκετε τα σημάδια θα κάνετε από 3 άριχτα μέσα στην ίδια θηλιά. 3 άριχτα, 3 άριχτα, 3 άριχτα, 3 άριχτα για να γίνει πιο φαρδί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το τείχος της τσάντας. Έχουμε κάνει ήδη τη μία αλυσίδα από πριν και πάμε να κάνουμε το πρώτο άριχτό μας στη πίσω θηλιά. Όχι στην μπροστινή, αλλά στην πίσω. Οπότε μπαίνουμε με άριχτο και θα πάρουμε το πρώτο νήμα, το πρώτο κορδόνι εδώ και θα ξαναμπούμε με άριχτο στη πίσω θηλιά, ξανά στο επόμενο. Θα τεντώσουμε και θα κάνουμε άριχτο και θα βγάλουμε και τις 3 θηλιές. Τώρα έχουν δημιουργηθεί εδώ 3 κορδόνια. 1, 2, 3. Θα παίρνουμε το πρώτο, θα μπούμε ξανά με άριχτο στη πίσω θηλιά στο επόμενο και τεντώνουμε και βγάζουμε και τα 3. 1, 2, 3, παίρνουμε το πρώτο, μπαίνουμε πίσω θηλιά, τεντώνουμε, βγάζουμε και τα 3. Το πρώτο, μπαίνουμε πίσω θηλιά, τεντώνουμε και βγάζουμε και τα 3. Ξανά παίρνουμε το πρώτο, μπαίνουμε πίσω θηλιά, τεντώνουμε, να έρθουν στο ύψος και βγάζουμε και τα 3. Πρώτο κορδόνι, πίσω θηλιά, τεντώνουμε, βγάζουμε και τα 3. Πρώτο κορδόνι, πίσω θηλιά, τεντώνουμε, βγάζουμε και τα 3.
και πάμε να το κάνουμε γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε ξανά στην αρχή. Έχουμε φτάσει στο τέλος του γύρου. Παίρνουμε το πρώτο, πίσω θηλιά, τεντώνουμε και θα κάνουμε και εδώ στο τελευταίο. Τεντώνουμε και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να μπούμε 1, 2 στο τρίτο, 1, 2 στο τρίτο, εδώ, παίρνουμε το πρώτο και θα μπούμε στην μπροστινή θηλιά, όχι στη πίσω όπως κάναμε, θα μπούμε στην μπροστινή, θα πάρουμε το νήμα και θα βγούμε με βουβό. Τεντώνουμε και πάμε να γυρίσουμε το πλεκτό από αυτή τη μεριά. Τώρα θα πλέκουμε ανάποδα, θα μπούμε εδώ στη πρώτη θηλιά, εδώ, όμως θα παίρνουμε και αυτό εδώ το νήμα, θα παίρνουμε το νήμα και βγάζουμε και τις δύο θηλιές. Τώρα θα πάρουμε το πρώτο, μάλλον πρώτο το δεύτερο, θα μπούμε στο επόμενο, είναι οι δύο θηλιές εδώ και από κάτω έχει και άλλη μία. Παίρνουμε το νήμα, τεντώνουμε και βγάζουμε και τις τρεις θηλιές. Βάζουμε το σημάδι μας και παίρνουμε, είναι 1, 2 στο τρίτο, μπαίνουμε στο επόμενο και παίρνουμε και το από κάτω, παίρνουμε, τεντώνουμε και βγάζουμε και τις τρεις θηλιές. 1, 2, 3, παίρνουμε το τρίτο και παίρνουμε στο επόμενο, αλλά και την από κάτω και το από κάτω νήμα. Παίρνουμε το νήμα, τεντώνουμε, βγάζουμε και τις τρεις θηλιές. 1, 2, παίρνουμε το τρίτο, μπαίνουμε στο επόμενο, παίρνουμε το νήμα, τεντώνουμε, βγάζουμε. 1, 2, 3, το τρίτο, μπαίνουμε στο επόμενο, τραβάμε, βάζουμε και τις τρεις και συνεχίζουμε να το κάνουμε γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε και στο τελευταίο. Έχουμε φτάσει προς το τέλος. Πάμε να κάνουμε τα τελευταία
για να δείξουμε μετά την ένωση. Τεντώνουμε, βάζουμε και τα 3. Και έχει μείνει και εδώ ένα τελευταίο. Τεντώνουμε, βάζουμε και τα 3 και αυτό που θα κάνουμε είναι παίρνουμε πάλι κανονικά το τρίτο νήμα και στο σημάδι μας θα μπούμε από μπροστά στη πίσω θηλιά, από εδώ δηλαδή. Βάζουμε το σημάδι και θα μπούμε με βουβό στη πίσω θηλιά από μπροστά. Θα πάρουμε νήμα και θα βγάλουμε τις θηλιές. Αυτό που θα κάνουμε στη συνέχεια είναι να κάνουμε το πρώτο άριχτο στη πρώτη εδώ αλυσίδα, στην οποία θα μπούμε και στις 2 αλυσίδες, εδώ, και από ό,τι θα παρατηρήσετε έχει άλλο ένα κορδόνι από την κάτω μεριά που πρέπει να το περάσουμε και αυτό. Παίρνουμε το νήμα και βγάζουμε και από τις 2 θηλιές. Τώρα έχουμε 1, 2 κορδόνια. Παίρνουμε το πρώτο, μπαίνουμε στο επόμενο και στις 2 θηλιές, αλλά και περνάμε τη βελόνα μας, το βελονάκι μας και στο κάτω κορδόνι. Τεντώνουμε, βγάζουμε και τις 3 θηλιές. Πάμε να βάλουμε το σημάδι μας. Και συνεχίζουμε κανονικά. Παίρνουμε το πρώτο κορδόνι, παίρνουμε στο επόμενο, μην ξεχνάτε να παίρνετε και το από κάτω κορδόνι. Τεντώνουμε, βάζουμε και τις 3 θηλιές. Παίρνουμε 1, 2, το τρίτο, μπαίνουμε στο επόμενο και παίρνουμε και το από κάτω. Τεντώνουμε, βγάζουμε και τις 3 θηλιές. Παίρνουμε το τρίτο, μπαίνουμε στο επόμενο, 2 θηλιές και από κάτω. Ξανά. Έχουμε φτάσει προς το τέλος. Παίρνουμε το πρώτο νήμα και πάμε στο σημάδι μας και θα κάνουμε βουβό εδώ στο πρώτο, στη πρώτη θηλιά, την μπροστινή θηλιά. Γυρνάμε πάλι το πλεκτό μας και θα κάνουμε κανονικά όπως κάναμε και πριν. Θα πάμε ανάποδα και θα μπούμε στο πρώτο εδώ, παίρνουμε το νήμα και από τις 2 θηλιές παίρνουμε το πρώτο, μπαίνουμε στο επόμενο, να προσέξετε να παίρνετε και αυτή, εδώ είναι οι 2 θηλιές, να παίρνετε και την από κάτω, το από κάτω νήμα, τραβάμε και βάζουμε το σημάδι μας. Εδώ ήταν το πρώτο, αυτό ήταν
το δεύτερο που κάναμε. Και συνεχίζουμε. Παίρνουμε το πρώτο νήμα, το τελευταίο από τα 3, παίρνουμε στο επόμενο, τραβάμε και βγάζουμε και από τις 3 στυλιές. Κάνουμε γενικά την ίδια διαδικασία, γύρω-γύρω. Θα φτάσουμε πάλι στο σημάδι μας, εδώ, και θα κάνουμε ό,τι κάναμε και στο πιο προηγούμενο γύρο. Και θα φτάσουμε τη τσάντα στο επιθυμητό ύψος που θέλουμε και να δούμε πώς γίνονται τα χερούλια. Έχουμε φτάσει σε αυτό το ύψος της τσάντας. Μπορείτε να κάνετε λιγότερους γύρους ή περισσότερους γύρους. Στη συγκεκριμένη έχω κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 γύρους. Και πάμε να ολοκληρώσουμε το τελευταίο γύρο, να δούμε πώς θα κλείσουμε εδώ. Και εδώ έχουμε το σημείο μας. Πάμε να το ενώσουμε με βουβό. Παίρνουμε την κλωστή. Και είναι έτοιμο. Και αφού κλείσαμε και το τελευταίο γύρο, θα αρχίσουμε να πλέκουμε κανονικά από αυτή την κατεύθυνση. Έχω βάλει ήδη τα σημάδια μου για τα χερούλια, οπότε να σας εξηγήσω πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε τα άριχτά μας, έτσι όπως έχουμε μάθει, οπότε θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 και εδώ θα αρχίσουμε να κάνουμε τις αλυσίδες μας. Όμως θα αφήσουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 κενά και θα μπούμε στο ένατο, που θα συνεχίσουμε κανονικά αφού μπούμε στο ένατο και θα κάνουμε ακόμα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Θα αφήσουμε τα κενά μας για να κάνουμε την αλυσίδα. Το κενό μας είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μπαίνουμε στο ένατο και κάνουμε άλλα 10 μέχρι το τέλος. Και έτσι θα ολοκληρώσουμε τα χερούλια τον πρώτο γύρο για να κάνουμε και το δεύτερο από πάνω από τα χερούλια. Οπότε πάμε να το ξεκινήσουμε. Κανονικά μπαίνουμε στο πρώτο. Μην ξεχνάτε να παίρνετε και αυτό εδώ.
έχω φτάσει στο σημείο για να κάνω τις αλυσίδες για το χερούλι. Θα κάνουμε 16, 1, 2, 3. Έχουμε κάνει 16 αλυσίδες και είπαμε αφήνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και θα μπούμε στο ένατο. Από εδώ. Και συνεχίζουμε κανονικά. Παίρνουμε την πρώτη κλωστή, μπαίνουμε στο επόμενο. Μην ξεχνάτε να παίρνετε και αυτό το κορδόνι. Παίρνουμε το κορδόνι, το τελευταίο, μπαίνουμε στο επόμενο, τραβάμε, βγάζουμε και τις 3 στυλιές. Έχουμε φτάσει και στο επόμενο σημάδι. Και κάνουμε ξανά 16 αλυσίδες. Αφήνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και μπαίνουμε στο ένατο. Και συνεχίζουμε. Και πάμε να κάνουμε εδώ την ένωσή μας. Παίρνουμε το νήμα και παίρνουμε από πίσω, από την μπροστινή μεριά στην πίσω θηλιά, και είναι έτοιμο. Τώρα αυτό που θα κάνουμε στη συνέχεια είναι πάλι γυρίζουμε τη τσάντα και θα πρέπει να πλέξουμε από αυτή την κατεύθυνση τώρα μέχρι να ξαναφτάσουμε στο τέλος. Και τώρα αυτό που κάνουμε είναι όπως κάνουμε και όλες τις προηγούμενες φορές. Μην ξεχνάτε να παίρνετε και αυτό το νήμα. Παίρνουμε το πρώτο. Θα βάλουμε το σημάδι μας για όταν επιστρέψουμε να το κλείσουμε. Και κανονικά παίρνουμε το νήμα μας και μπαίνουμε στην αλυσίδα. Παίρνουμε το νήμα το πρώτο και μπαίνουμε στην αλυσίδα.
Πάμε να το συνεχίσουμε γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ για να κλείσουμε τη τσάντα και είναι έτοιμη. Κάναμε και το τελευταίο χερούλι και πάμε να δούμε πώς θα κλείσουμε εδώ. Μας έχουν μείνει άλλα δύο. Μην ξεχνάτε και αυτή την κλωστή να παίρνετε, το κορδόνι. Και το τελευταίο. Παίρνουμε την κλωστή. Και εδώ που έχουμε το σημάδι μας, κάνουμε βουβό. Παίρνουμε την πρώτη, παίρνουμε στην μπροστινή θηλιά και έτοιμο. Για να το ασφαλίσουμε, θα κόψουμε παίρνουμε έναν αναπτήρα και καίμε την άκρη. Για να το ασφαλίσουμε, είναι πολύ απλό. Το βάζουμε από τη μέσα μεριά.